Ιδιαίτερα σημαντική θεωρείται, κυρίες και κύριοι, η επιτυχημένη αναχέτηση των ιρανικών πυράβλων από το ελληνικό σύστημα Patriot, διότι πλέον η Ελλάδα εμφανίζεται ως αξιόπιστος πάροχος ασφάλειας στην ευρύτερη περιοχή. Αλλά επίσης, έμεσα αλλά σαφώς, προστατεύει και το επίπεδο ζωής των Ελλήνων πολιτών και των Ευρωπαίων πολιτών. Στο στόχαστρο βρέθηκαν το ελληνόκτητο τάνκερ Ζέφυρος με σημαία Μάλτας καθώς και το αμερικανικής ιδιοκτησίας Safe Sea Vishnu. Τα πλοία δέχτηκαν καταιγισμό πυρών από ταχύπλοο αμέσως μόλις φόρτωσαν καύσιμα. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, δεν θα πάψεις ούτε στιγμή να αγωνίζεσαι για την ειρήνη και για το δίκιο. Θα βγεις στους δρόμους, θα φωνάξεις, τα χείλη σου θα ματώσουν από τις φωνές, το πρόσωπό σου θα ματώσει από τις σφαίρες, μα ούτε βήμα πίσω. Κάθε κραυγή σου μια πετριά στα τζάμια των πολεμοκάπηλων, κάθε χειρονομία σου σαν να γκρεμίζει στην αδικία. Και πρόσεξε, μην ξεχαστείς ούτε στιγμή. Έτσι λίγο να θυμηθείς τα παιδικά σου χρόνια, αφήνεις χιλιάδες παιδιά να κομματιάζονται την ώρα που παίζουν ανύποπτα στις πολιτείες. Μια στιγμή αν κοιτάξεις το ηλιοβασίλεμα, αύριο οι άνθρωποι θα χάνονται στη νύχτα του πολέμου. Έτσι και σταματήσεις μια στιγμή να ονειρευτείς, εκατομμύρια ανθρώπινα όνειρα θα γίνουν στάχτη κάτω από τις οβίδες. Δεν έχεις καιρό. Δεν έχεις καιρό για τον εαυτό σου, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Ειρήνη χάραζε και χαρά στην πλάση, σε μεγάλους και παιδιά, σ' ουρανούς και δάση. Φώναξε, η ζωή μας κάνετε πάει, πιάνησε η σκόνη που σκεπάζει το φως. Ο θάνατος διακοπές στο Σαράγεβο πάει, ξύπνησε, στις ειδήσεις τα βλέπεις και τρως.